υπάρχουν μερικοί που λένε στους μοναχούς για θέματα πίστεως, τι ασχολείσαι με αυτά, αυτά είναι θέματα των πατριαρχών, θέματα των αρχιεπισκόπων, θέματα των επισκόπων. Αυτοί κανονίζουν για την Εκκλησία. Ναι, τι ασχολείσαι με αυτά. Τι λένε οι διάφοροι πατριάρχοι και αρχιεπίσκοποι και οι επίσκοποι. Τι λέει ο καθένας δεν έχει αξία. Τι λένε οι Άγιοι έχει αξία. Ναι. Λέει ο Άγιος Θεόδωρος ο Στοδίτης, σε έργον δε του μοναχού το μηδέ το τυχόν ανέχεστε και ενοτομήστε το Ευαγγέλιο. Η τράπεζα έχει θησαυρούς και αφού έχει θησαυρούς έχει φρουρούς και η Εκκλησία έχει θησαυρούς. Ποιοι είναι οι θησαυροί? Είναι τα δόγματα της πίστης. Και ποιοι είναι οι φρουροί? Όλοι οι ερασοφόροι και οι μοναχοί. Έργον δε του μοναχού το μηδέ το τυχόν ανέχεστε και ενοτομήστε το Ευαγγέλιο. Αυτό είναι το έργο του. Θέλει να κάθεται στο κοιλί του και να προσεύχεται. Όταν ο Βαρλάμ κήρυτε τις αιρετικές του διδασκαλίες, ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς έκανε αγώνα και οι πατέρες του λέγαν, τι ασχολείσαι με αυτά, κάτσε στο κελί σου, μην χάνεις τον χρόνο σου, την ησυχία σου. Και ο Άγιος δεν δέχτηκε, σου λέει, άναψε φωτιά και εγώ κάθεσαι στο κελί μου